Χριστούγεννα στον πλανήτη παιδί. Έτσι λέγεται η σημερινή εκδήλωση. Είναι φτιαγμένη πραγματικά για τα παιδιά, με δύναμη και υπομονή και με χαρά. Εμείς εδώ θέλουμε τα παιδιά να γελάσουν, να διασκεδάσουν και αυτό το γέλιο να το μετατρέψουμε σε ενέργεια, σε θετική ενέργεια για τα παιδιά που το έχουν ανάγκη. Ο Σύλλογος Παιδί πραγματοποιεί σήμερα τη δεύτερη επιτυχημένη του εκδήλωση και ιδρυθεί μόλις το Μάρτιο από ένα, ας το πούμε, τραγικό συμβάν που κατέληξε να είναι ευτυχές, ένα παιδάκι που τραυματίστηκε, αλλά χάρη στους γιατρούς και στην αγάπη όλων και τη συμπαράσταση προς την οικογένειά του είναι σήμερα πάρα πολύ καλά, ο οποίος έχει σκοπό να βοηθήσει τα παιδιά που νοσούν, τα τραυματισμένα παιδιά, που μαζί με αυτά έχει τραυματιστεί και νοσεί και η οικογένειά τους. Για να ενισχύσουμε τα νοσοκομεία, να ενισχύσουμε τα παιδιά που μπορεί να έχουν κάποιο οικονομικό πρόβλημα και να πρέπει να νοσηλευθούν. Είναι μια πρωτοβουλία που πιστεύω ότι αξίζει όσο και η υγεία των παιδιών μας. Θέλουμε τη βοήθειά σας για να κάνουμε τα παιδιά να χαμογελάσουν. Είναι για ιερό σκοπό, γι' αυτό δημιουργήθηκε, για τα παιδιά, για την υγεία των παιδιών. Πολλές δυνάμεις μαζί θα μας κάνουν να αποκτήσουμε μια τεράστια δύναμη, που η συγκεκριμένη δύναμη σε αυτό το σύλλογο θα χαρίσει πολλά χαμόγελα σε παιδιά. Η προσπάθειά μας αυτή νομίζω ότι είναι πιο δυνατή από την προηγούμενη. Έχουμε γίνει περισσότεροι και αυτό μας δίνει πολύ χαρά. Τα παιδιά ήρθαν σήμερα εδώ να δουν κουκλοθέατρο, να δουν θέατρο σκιών, παιδικό θέατρο, να ακούσουν παιδικές χοροδίες, να τραγουδήσουν τα ίδια για τα άλλα παιδιά. Μουσικά σύνολα, κατασκευές, όλοι έχουν έρθει να βοηθήσουν για να περάσουν τα παιδιά μας όμορφα σε μια υπέροχη χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα. Και ένα τεράστιο μπράβο σε όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται στο παιδί. Και φυσικά να έχουν δύναμη και κουράγιο για να συνεχίσουν έτσι ακόμα πιο δυνατά. Το μέλλον του πλανήτη είναι τα παιδιά. Και επειδή οι μεγάλοι δεν τα πολύ καταφέραμε, δηλαδή κάναμε μάλλον ό,τι μπορούσαμε για να καταστρέψουμε αυτόν τον έρμο πλανήτη, ελπίζουμε στα παιδιά μας να έχουν πιο πολύ μυαλό και πιο πολύ συναίσθημα και να διορθώσουν τα λάθη μας. Με γεμίζει τόση ενέργεια και θετική άβρα όλο αυτό που εισπράττω από αυτά τα χαμόγελα και την αγκαλιά τους και το φιλί τους, που δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Σήμερα εδώ εμείς είχαμε σοκολάτες, είδαμε τη χοροδία του 4ου Δημοτικού Σχολείου, ζωγραφίσαμε, φτιάξαμε ορολόγια. Είναι μια ανάσα για όλα τα παιδιά που υποφέρουν. Είναι μια πολύ επιτυχημένη εκδήλωση, είναι γεμάτη παιδιά, γεμάτη ανθρώπους που θέλουν να βοηθήσουν για το μέλλον των παιδιών μας. Υγεία, χαρά και το παιδί να δώσει δύναμη, υπομονή και καλή χρονιά σε όλους. Εύχομαι όλα τα παιδιά, τα οποία το πολυτιμότερο αγαθό που είναι η υγεία το έχουν τώρα δίπλα τους, να το έχουν για πάντα. Το ένα είναι η αγάπη, γιατί όταν αγαπάω κάνω πράγματα, έχω δύναμη, και το άλλο είναι η υγεία, που τη θεωρούμε ίσως δεδομένη, αλλά δεν είναι. Όσο γίνεται λιγότερα παιδιά στα νοσοκομεία, όσο γίνεται παιδιά γερά και υγιή, και ασύνετα δάκρυα των γονιών, μόνο δάκρυα συγκίνησης και χαράς, και τα παιδιά τους μεγαλώνουν γερά.